αγρότη και αγρότησα, φούρναρη και φουρνάρισα, γέροντα και γερόντισσα, δούκα και δούκισα. Όπα, να χαρώ, όπα, το μωρό, να χαρώ, όπα. Σας κοιτώ σήμερα στα μάτια, όσους από εσάς δεν έχετε ψοφήσει ακόμη τις πείνας, και επαναλαμβάνω την λαλακία που με έκανε πρωθυπουργό. Λεφτά, money, υπάρχουν. Υπάρχουν, κι όσο υπάρχουν θα υπάρχω, πλούσιος θα είμαι σαν τον Νιάρχο και θα υπάρχουν. Έλεγα λοιπόν ότι λεφτά υπάρχουν. Ποτέ όμως δεν είπα ότι υπάρχουν για τα μούτρα σας. Τούβλα, ηλίθιοι, κρυστερημένοι, φτωχοπινέδες, μπαστουτόβλακοι, κουτόβρακοι, ήρθε η πιο αδύναμη κρίκη. Νιαμ, σουβλιά. Θέλετε και λεφτά. Προκειμένου να τα αποκτήσεις κι εσύ, γερόντισε, και να μάθεις πριν δεις τα σέσκλα ανάποδα, from the opposite δηλαδή, τι χρώμα έχει το 5 ευρώ, έκανα τη μεγάλη θυσία. Μη μου πεις, παραιτήθηκες. Ιουπιά, no, Μπένι, no. Μην πιεις όλο το Βόσπορο και φας όλον τον Μπαϊραχτάρι από τη χαρά σου. Έκανα κάτι ακόμη καλύτερο. Παρακαλώ τον Τάστο Πισίμ να ρίξει το βίντεο με τη θυσία εμού και του γερμανικού εδίου. Για την Ελλάδα, ρε γαμώτο, for fucking Greece. Hello, επιβίτω μου, σβάι, τράει, Polizei, σκίσε μου το μνημόνιο, με το μυρογνωμόνιο, Περίμενε, ευλογημένη, φάστα μωρή λυσάρα, καγγέλα, Άγγελα, παντού και το πουλί στην Άγγελα του Γιώργου του Θεού. Έλα, Γιώργο, δώσε μου το προνομιακό σου, επιτόκιο. Βάλε και το 13ο μισθό μέσα. Γιούργεν, κλείσμα, κάνε μου κλείσμα, Σιγά μωρή κοπρολάγνα όρκα, θα μου ρουφήξεις το μεδούλι με τους χαβλιόδοντες σου, ρε θηλυκέ Όλιβερ, καν συγκρατήσου. Χάι Γιώργο, χάι Γιούργεν. Χάι αλογάκι μου, να πάμε στο χωριό, εσύ να φας χορτάρι και εγώ να πιω νερό. Με τη ρέγουλα, Άγγελα, μη, κάτσε κάτω απ' τη Μέρκελ, κάτσε. Κλείσε μου τη μαύρη τρύπα, George, Γιούργεν, κάλυψε το χρέος, Οι ωραίοι έχουν χρέη και πληρώνουν με ταυλιά. Δεν μου λες εσύ, Αγγέλα, πόσους πισινούς έχεις πανάδεμασα? Ένας Λέονγκ, warum, Γιατί εγώ 2 τους βγάζω στο μέτρημα, από ποια πλευρά και αν σε δω, είτε από πάνω είτε από κάτω, κόλλο βλέπω. Σαλεστή Μάρκους Μίνχο, και δώξε μου ένα μεροδιακό δάνειο, θα γύσουμε το έλλειμμα. Ωχ, μάνα μου, my sweet mother, που έμπλεξε ο καψερός, αυτή σε λίγο θα με βάλει να ξυρίσω και το μουστάκι. Το δικό μου σου, μάχαρ μου, Oh my God. Πέφτει, Αγγέλα, το σπρέντ μου πέφτει. Κράτα, Αγγέλα. Κράτα. Δάνεισε με, Γιούργεν, δάνεισε με, σκίσε το μάνουαλ, Αυτό δεν είναι μάνουαλ, μάνα μου, σωστό μανουάλ είναι. Βοήθεια, help me.